Το Green Peel είναι μια ιατρικώς ανεπτυγμένη, απολύτως φυτική θεραπεία για πολλαπλά δερματικά προβλήματα με αποδεδειγμένη επιτυχία παγκοσμίως. 11 βότανα εδώ και 65 χρόνια κάνουν μικρά θαύματα. Χρησιμοποιείται για όλους τους τύπους δέρματος. Αντενδείκνυται σε περίπτωση ροδόχρους νόσου, ηλιακού εγκάβματος, αλλεργίας ή τραυματισμένου δέρματος, εγκυμοσύνης και θυλασμού. Τα χημικά peelings ενεργούν από την επιφάνεια του δέρματος προς τα μέσα, κατεβάζοντας απότομα το pH του δέρματός μας, προκαλώντας όμως ένα ολικό σοκ, απολεπίζοντας έτσι την επιδερμίδα. Το Green Peel όμως λειτουργεί από τις βαθύτερες στιβάδες, ακολουθώντας απολύτως φυσικές διεργασίες του δέρματός μας, με την κυταρική ανάπλαση. Σε 5 ημέρες έχουμε ένα νέο, φρέσκο και υγιές δέρμα. Αφορά όλες τις ηλικιακές ομάδες και βελτιώνει εντυπωσιακά όλες τις επίκτητες βλάβες του δέρματος. Έχουμε 3 διαφορετικά πρωτόκολλα και ο εξειδικευμένος αισθητικός πιστοποιημένος επιλέγει ποιο θα χρησιμοποιήσει απολύτως στοχευμένα και προσαρμοσμένα στον ατομικό στόχο της θεραπείας.